Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στην ενδιαφέρουσα συζήτηση που έχουμε με τον Βασίλη Γαρδίκο, τον επικεφαλής και υποψήφιο δήμαρχο στον Δήμο Ζήτσας. Κύριε Γαρδίκο, αφού κλείσαμε τον πρώτο κύκλο με τα παραπολιτικά και τα εκλογικά, να περάσουμε λίγο στο μέλλον, στο αύριο και στους στόχους, στις βασικές προτεραιότητες που θέτετε στην περίπτωση που είστε και μετά τις εκλογές η επόμενη δημοτική αρχή στο Δήμο Ζήτσας. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να δούμε, ειδικά σε αυτή τη συγκυρία, είναι το κομμάτι της κοινωνικής πολιτικής. Αυτή τη στιγμή η κοινωνία και το Δήμο Ζήτσας, αλλά συνολικά και της χώρας, περνάει δύσκολα πράγματα. Μακάρι να μην χρειαζόταν από τους Δήμους να ασκήσουν κοινωνική πολιτική και μακάρι οι κοινωνικές συνθήκες να ήταν καλύτερες. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, στο Δήμο Ζήτσας λειτουργεί το κοινωνικό παντοπολείο και το κοινωνικό φροντιστήριο. Θα πρέπει λοιπόν αυτοί οι θεσμοί, αυτές οι παρεμβάσεις μάλλον, να ενισχυθούν ακόμη παραπάνω. Θα πρέπει να δούμε αν μπορούμε να φτιάξουμε, και νομίζω ότι μπορούμε, με πρόσκληση, κοινωνικό ιατρείο. Θα πρέπει να δούμε τις κοινωνικές δομές σε αυτό το μεγάλο εγχείρημα που επιχειρούμε στην Πεδόπολη. Όπου υπάρχει μια καταρχήν κουβέντα και αλληλογραφία και δέσμευση από τον Υφυπουργό, τον κύριο Κεκέρογλου, ότι η Πεδόπολη θα παραχωρηθεί για 25 χρόνια στο Δήμο Ζήτσας, όπου εκεί θα γίνουν προνοιακές δομές. Και αυτό νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό κομμάτι και για την περιοχή αλλά και για τις κοινωνικές δομές. Θα πρέπει να δούμε τη διαδικασία και τη συνέχιση και την εύρυθμη λειτουργία του προγράμματος βοήθειας στο σπίτι. Θα πρέπει να συνεχιστεί κάτι το οποίο το κάνει και το έχουμε κάνει ως Δημοτική Αρχή αυτά τα 3,5 χρόνια στο Δήμο Ζήτσας. Το γεγονός δηλαδή ότι δεν πληρώνει κανείς τροφεία στους παιδικούς σταθμούς στο Δήμο Ζήτσας. Και αν θα είμαστε Δημοτική Αρχή, χωρίς αυτό να είναι προεκλογική δέσμευση, όχι έτσι θα γίνει. Απλά γίνεται και θα συνεχίσει να γίνει. Δεν το λέτε για δεν μπορώ να υποσχεθώ. Δηλαδή, δεν μου βγαίνει ακόμα και να υποσχεθώ σε αυτή τη διαδικασία. Είναι κάτι που γίνεται. Δεν μπορεί. Υπάρχει δυνατότητα με την εξοικονόμηση πόρων που έχουμε κάνει να μην υπάρχουν τροφεία στους παιδικούς σταθμούς και οι νέοι και οι νέες και οι άνθρωποι, οι εργαζόμενοι, να μην πληρώνουν τροφέα, ούτως ώστε να ελαφρύνονται σε αυτή τη διαδικασία. Πρέπει να υπάρχουν συνεργασίες, οι οποίες είναι απαραίτητες με τους φορείς, με τους συλλόγους της περιοχής, ούτως ώστε να προχωρούμε σε τέτοιου είδους ενέργειες που θα ενισχύουμε την κοινωνική πολιτική και θα πρέπει να στηρίξουμε όπως στηρίζουμε τα ιατρεία μας, το Κέντρο Υγείας Βουτσαρά και με την πρόταση την οποία έχουμε κάνει για την δημιουργία σταθμού ΕΚΑΒ στην Βουτσαρά με παραχώρηση από το Δήμο συγκεκριμένου κτηρίου. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι είναι το σημαντικό, το ουσιαστικό. Αυτό που νομίζω ότι είναι και το πρόβλημα της χώρας αυτή τη στιγμή, αν κατακλείδη, διότι είμαστε σε μια χώρα η οποία δεν παράγουμε. Και μέχρι τώρα μας μεταφέρουν ότι πρέπει να κάνουμε εξοικονόμηση πόρων ή θα μπούμε σε ρυθμούς ανάπτυξη, αλλά ρυθμοί ανάπτυξη χωρίς παραγωγική διαδικασία νομίζω ότι δεν υπάρχουν. Άρα λοιπόν θα πρέπει να μεταφέρουμε και ένα μήνυμα και θα πρέπει να το κάνουμε και πράξη, ότι ο πρωτογενής τομέας, σε συνδυασμό με τη μεταποίηση, με τον εναλλακτικό τουρισμό και με το φυσικό περιβάλλον, είναι σημαντικά πράγματα τα οποία στο Δήμο Ζήτσας μπορούν να αποκτήσουν σάρκα και οστά, αλλά νομίζω ότι είναι και το ευρύτερο, αν το πω εντός εισαγωγικών, στοίχημα και της χώρας για να ξεφύγουμε από αυτή τη διαδικασία. Πρέπει λοιπόν να δούμε στον πρωτογενή τομέα παραγωγής τι ακριβώς έχουμε. Όταν λοιπόν έχουμε μικρούς κλήρους, γιατί αυτό είναι στο Δήμο Ζήτσας, μικρούς κλήρους, θα πρέπει να πάμε σε μια διαδικασία πιστοποιημένων προϊόντων τα οποία θα μπορούν να είναι άρεστης ποιότητας και τα οποία θα μπορούν να βγουν στην αγορά και να προσφέρουν ένα εισόδημα στον κάθε παραγωγό. Από εκεί και πέρα, αυτό για να γίνει, χρειάζεται συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Ας πάρουμε λοιπόν ένα παράδειγμα, γιατί εδώ θα πρέπει να αξιολογήσουμε και διάφορα άλλα πράγματα. Το πρώτο παράδειγμα είναι να δούμε την άρδευση. Αυτή τη στιγμή λοιπόν η άρδευση γίνεται ένα έργο. Το αρδευτικό, ποσοστά γίνεται. 50 εκατομμύρια ευρώ. Σωστή κατεύθυνση. Το νερό όμως με το οποίο θα γίνει η άρδευση έχει πολλά και σημαντικά προβλήματα. Το συγκεκριμένο νερό, για παράδειγμα, μου έχουν μεταφέρει ότι δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί για βιολογικές καλλιέργειες. Άρα λοιπόν, εδώ, πέρα από το Δήμο, θα πρέπει να μπουν και η περιφέρεια και οι διάφοροι φορείς, ούτως ώστε να γίνονται σωστοί έλεγχοι και να υπάρχει αυτή η διαδικασία για να μπορούμε να συζητάμε για πρωτογενή τομέα παραγωγής. Από εκεί και πέρα. Στο Δήμο υπάρχει ένα γραφείο αγροτικής ανάπτυξης με μια γεωπόνη. Αυτό χρειάζεται ενίσχυση. Με τα δικά μας μηχανήματα, αυτά τα 3,5 χρόνια, κάθε παραγωγό, κάθε άνθρωπο ο οποίος έχει ένα στάβλο, έχει τις ανάγκες του στον πρωτογενή τομέα παραγωγής και ήμασταν εκεί. Θα πρέπει να συνεχιστεί με ακόμη μεγαλύτερη ένταση και με ακόμη μεγαλύτερο συντονισμό.
Θα πρέπει να ολοκληρωθούν τα έργα και θα διεκδικήσουμε, γιατί τα έργα θα γίνουν από την περιφέρεια, θα διεκδικήσουμε να ολοκληρωθούν τα έργα που αφορούν είτε αναδασμούς είτε αδευτικά δίκτυα. Θα συνεχίσουμε και πρέπει να συνεχίσουμε τις ημερίδες ενημέρωσης των νέων ανθρώπων, των αγροτών που ήδη υπάρχουν. Θα πρέπει να ενισχύσουμε όσο μπορούμε, είτε με παραχώρηση κάποιων χώρων, για να δημιουργηθούν ομάδες παραγωγών, είτε με οτιδήποτε άλλο, να δημιουργηθούν ομάδες παραγωγών. Και επιπλέον, όπως κάνουμε μέχρι σήμερα, δημοτικές εκτάσεις θα τις βγάλουμε σε δημοπρασία για αυτούς που θέλουν να ασχοληθούν. Το θλιβερό είναι ότι αυτή τη στιγμή, στον κάμπο δηλαδή της Λαψίστας, υπάρχουν 20.000 στρέμματα που καλλιεργούνται σε ιδόντα 3 και επειδή είμαι και από εκεί και έχω άμεση σχέση με τον κάμπο και οι καλλιέργειες είναι καλαμπόκι και τριφύλι, οι οποίες δυστυχώς ευτυχώς δεν είναι παραγωγικές. Δεν έχουν αποτέλεσμα. Οπότε εδώ είναι επειδή εδώ έχει λαμπρό. Αυτά λοιπόν μπορεί να συνδυαστούν με μεταποίηση, με δευτερογενή με παραγωγή. Να πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Στο ΣΧΟΑΠ του Δήμου Ευρημενών, παλιά, τη Δημοτικής Ενότητας Ευρημενών, υπάρχει ένας χώρος περίπου 50 στρέμματα για βιοπά. Δεν θα μπορούσε, λέω, να προσπαθήσουμε, να παλέψουμε. Δεν λέω ότι αύριο το πρωί πατώντας ένα κουμπί, αν εγώ γίνω δήμαρχος, θα γίνει. Να γίνουν μεταποιητικές μονάδες σε αυτή τη διαδικασία. Όλο αυτό δεν θα μπορούσε να συνδυαστεί με θρησκευτικό τουρισμό, με γαστρονομικό τουρισμό, με μια τέτοιου είδους διαδικασία. Όλο αυτό για να γίνει δεν πρέπει να πάμε σε ανάκτηση και προστασία του δομημένου περιβάλλοντος το οποίο έχουμε σήμερα και έχουμε προβλήματα. Βλέπετε λοιπόν ότι σε αυτό το κομμάτι υπάρχει πολύ μεγάλο πεδίο και πάνω σε αυτό πρέπει να παλέψουμε και αυτό θα πρέπει, γι' αυτό σας είπα και στην αρχή, ότι τα προβλήματα είναι το ζήτημα ο αντίπαλος. Πάνω σε αυτά λοιπόν θα πρέπει να παλέψουμε, να διεκδικήσουμε, να τα οραματιστούμε, γιατί αυτά θα είναι τα ζητήματα που θα δώσουν δουλειά, που θα δώσουν προοπτική, που θα κρατήσουν εν κατακλείδη τους συνδημότες μας στον τόπο καταγωγής τους, στον τόπο που ζούμε. Για να πάρω λίγο τα πράγματα με τη σειρά μου, μου αναφέρατε κοινωνική πολιτική και τον τομέα της αγροτικής και κτηνοτροφικής παραγωγής. Να πάμε και ένα τρίτο. Πείτε μου να πάμε λίγο στην πολιτιστική ταυτότητα και στην τουριστική προβολή του Δήμου Ζήτας. Ο Δήμος Ζήτας των Ευεργετών, των Ζωσιμπάδων, του Γεωργίου Σταύρου, των λογοτεχνών, του Θεογέφυρου, της Μονής Πατέρων, των Μολοσσών, των Ευρημενών, της αρχαίας Πασαρώνας. Τεράστια πολιτιστική κληρονομιά για αξιοποίηση, για ανάδειξη. Συνδυασμένη με την αμπελουργική ζώνη της Ζήτσας, τη γιορτή κρασιού, με μια διαδικασία άλλο είδους, νομίζω ότι μπορεί να αλλάξει τη θέση του Δήμου Ζήτας στο χάρτη της χώρας. Θα με ρωτήσετε τώρα ευλόγως γιατί δεν τα κάνατε μέχρι σήμερα. Ακριβώς. Είναι απολύτως λογικό. Όταν αναλάβαμε το Δήμο Ζήτας, υπήρχε μια ανομοιογενής συνένωση με πολλά προβλήματα. Τόσο οικονομικά, όσο και υπηρεσιών, όσο και διαδικασίες συγκρότησης. Προχωρήσαμε λοιπόν άμεσα στη συγκρότηση υπηρεσιών, στην πιστοποίηση της τεχνικής υπηρεσίας, ούτως ώστε να προλάβουμε τις εντάξεις των έργων στο ΕΣΠΑ, όπου κλείναν 31 Τρίτου το 2011. Το θυμάμαι ως αντιδήμαρχος. Τους 3 πρώτους μήνες έτρεχα και δεν έφτανα να προλάβουμε τις προθεσμίες για να εντάξουμε όπως έχουμε εντάξει και σήμερα εκτελούνται 15-16 εκατομμύρια ευρώ έργα. Ξεκινήσαμε και κάναμε άλλα 6-7 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία είναι αυτή τη στιγμή υπό ένταξη, υπό αξιολόγηση. Προχωράμε και έχουμε άλλα 6 εκατομμύρια ευρώ σε μελέτες, γιατί μας κατηγορούν ότι δεν έχουμε και μελέτες, τα οποία είναι έτοιμα και αυτά όταν ανοίξει το οποιοδήποτε πρόγραμμα να προχωρήσουμε. Μπήκαμε στη διαδικασία όταν ένας Δήμος, ο οποίος είχε έλλειμμα και μάλιστα μεγάλο, να διασφαλίσουμε πρώτα την αξιοπιστία, γιατί ξέρετε, όταν δεν είναι ένας Δήμος αξιόπιστος και δεν πληρώνει, δεν συνεργάζεται και κανείς μαζί του, δεν έχει ούτε παροχή υπηρεσιών. Εξορθολογήσαμε τα οικονομικά, ενισχύσαμε την αξιοπιστία, όπου ο Δήμος νομίζω την έχει. Υπάρχει αυτή τη στιγμή και ταμειακό πλεόνασμα και πάνω σε αυτό λοιπόν μπορούμε να μιλάμε για την επόμενη μέρα. Δεν υπάρχουν μαγικές συνταγές. Δεν υπάρχει μαγικό κουμπί που θα το πατήσεις. Χρειάζεται δουλειά, χρειάζεται ιεράρχηση και χρειάζεται κάποια πράγματα. Νομίζω λοιπόν ότι επειδή η παράταξη έχει και συνέχεια, αυτά τα πράγματα θα είναι η προμετωπίδα έχοντας από πίσω μας κάποιες δομημένες υπηρεσίες. Δεν λέω ότι λειτουργούν τέλεια. Άλλωστε δεν νομίζω ότι, πουθενά δεν λειτουργούν. ότι υπάρχει τελειότητα. Μπορεί όμως να βελτιωθούν ακόμη σε αυτό. Όμως πρέπει να έχουμε κατεύθυνση σε αυτά τα πράγματα.
Για να ξεκινήσω από εκεί που σταμάτησα. Κοινωνική πολιτική. Μου αναφέρετε το θέμα της Παιδόπολης. Έχουμε ενημέρωση, γνωρίζετε τι γίνεται, πού βρισκόμαστε. Κάπου νομίζω, σύμφωνα με τις πληροφορίες, κάπου έχει σκαλώσει το θέμα. Έχει σκαλώσει τη γραφειοκρατία της Αθήνας. Ψάχνουν να βρουν ποιο είναι το διοικητικό καθεστώς, αν είναι του Υπουργείου Υγείας ή αν είναι του Υπουργείου Εργασίας. Νομίζω όμως ότι από τη στιγμή που υπάρχει πρόθεση να παραχωρηθεί, το διαδικαστικό θα λυθεί. Και νομίζω ότι είναι σημαντικό να λυθεί, γιατί έχουμε ταλαιπωρηθεί άπειρες φορές από τη γραφειοκρατία σε αυτή τη χώρα. Αν η παραχώρηση προχωρήσει, ο Δήμος Ζήτσας είναι σε θέση να θέσει σε λειτουργία τις δομές οι οποίες έχουν αποφασιστεί και θα υπογραφούν στην προγραμματική σύμβαση. Το ρωτώ γιατί. Έχουμε παρόμοιο παράδειγμα στο Δήμο Ιαννητών. Έχει παραχωρηθεί το άσυλο, το πρώην άσυλο Ανιάτων. Ο Δήμος Ιαννητών όμως, με δηλώσεις στελεχών του, αδυνατεί να βρει πόρους για να το λειτουργήσει. Ήταν ένα νομίζω μείζον ζήτημα. Το είχε θέσει και αντιπολίτευση. Κατά πόσον θα μπορεί ο Δήμος να αντέξει το κόστος της λειτουργίας της Παιδόπολης και των δομών. Κανείς από εμάς δεν είπε ότι παίρνοντας την Παιδόπολη για τα επόμενα 25 χρόνια θα λειτουργήσει την επόμενη μέρα το πρωί. Όλες οι παρατάξεις είπαμε ότι αποτελεί ένα πολύ μεγάλο στοίχημα για το Δήμο Ζήτσας. Είναι δεδομένο ότι ο προϋπολογισμός του Δήμου Ζήτσας δεν σηκώνει ούτε τις λειτουργικές δαπάνες, ούτε τις δαπάνες συντήρησης των κτηρίων, ούτε όλη αυτή τη διαδικασία. Υπάρχουν όμως ευρωπαϊκά προγράμματα, ειδικά στις κοινωνικές δομές, όπου εκεί θα αναζητηθούν τα χρήματα. Το πρώτο πράγμα όμως είναι για να ζητήσεις οποιαδήποτε χρηματοδότηση είναι το καθεστώς. Αν είναι δικό σου ή δεν είναι δικό σου. Οπότε λοιπόν σε αυτό θα είναι μια διαδικασία όπου θα χρειαστεί αγώνας, θα χρειαστεί προσπάθεια και θα χρειαστεί τη στήριξη όλων των φορέων. Είναι πολύ μεγάλο το εγχείρημα, δεν αφορά μόνο το Δήμο Ζήτσας. Θεωρώ ότι αφορά σίγουρα την περιφέρεια Ηπείρου, αλλά μπορεί να πάει και έξω από την περιφέρεια Ηπείρου αυτή η διαδικασία. Μου αναφέρατε, για να πάω στο δεύτερο κομμάτι, τον τομέα της παραγωγής. Και να το εντάξω στο γενικότερο ερώτημα που έχει να κάνει με το σχεδιασμό, με αυτό που μου είπατε για το σχέδιο που υπάρχει για το Δήμο Ζήτσας. Είναι γεγονός ότι ο Δήμος Ζήτσας παρουσιάζει νομίζω σε άλλο Δήμο δεν θα το βρούμε σε τόσο μεγάλη έκταση, μία ανομοιομορφία, μία ανομοιογένεια. Έχει την έδρα του, την Ελεούσα, τον πρώην Δήμο Πασαρώνας, και έχει μετά και τους υπόλοιπους καποδιστριακούς δήμους που ενώθηκαν, οι οποίοι δεν έχουν καμία νομίζω σχέση με την Ελεούσα. Η Ελεούσα μπορούσε κάλλιστα να θεωρηθεί και ως προάστιο ή ένα τμήμα των Ιωαννίνων. Θεωρείτε ότι αυτό είναι ένα τροχοπέδι στο σχεδιασμό, ότι πρέπει να σχεδιάζετε διπλά, να έχετε μία κατεύθυνση δηλαδή για την Ελεούσα που έχει τη ΒΙΠΕ, που έχει το αεροδρόμιο, που έχει υπηρεσίες και μια άλλη πορεία για τον υπόλοιπο Δήμο Ζήτσας? Δυστυχώς ή ευτυχώς, για άλλη μια φορά στη χώρα, οι Δήμοι σχεδιάστηκαν ανάλογα με παρεμβάσεις και σκοπιμότητες, είτε κομμάτων είτε ανθρώπων οι οποίοι υπηρετούσαν τα κόμματα. Το αποτέλεσμα λοιπόν είναι συγκεκριμένο. Έχει όντως αυτά τα προβλήματα. Έχει το αστικό περιβάλλον και έχει το άλλο κομμάτι. 3,5 χρόνια λοιπόν τώρα, είτε διαφωνούσαμε είτε συμφωνούσαμε, υπηρετήσαμε την ομογενοποίηση του Δήμου Ζήτσας. Την ισόρροπη ανάπτυξη και την ισόνομη ανάπτυξη. Άρα λοιπόν για μένα, σε αυτή τη διαδικασία θα πρέπει να υπάρχει ενιαίος σχεδιασμός. Και όταν εννοώ ενιαίος σχεδιασμός, γίνομαι και κατανοητός. Αστικό περιβάλλον, βεβαίως, Ελεούσα. Θα πρέπει λοιπόν αυτό το αστικό περιβάλλον να ενισχυθεί. Γιατί αυτή τη στιγμή λοιπόν δεν θα μπορούσαν να υπάρχουν κάποιες υποδομές στην Ελεούσα που πρέπει να τις διεκδικήσουμε και κάποιος να χρειάζεται να εξυπηρετηθεί να πάει στα Γιάννενα? Δεν υπάρχει μια τράπεζα. Θα πρέπει λοιπόν να τα δούμε αυτά τα πράγματα και θα τα διεκδικήσουμε. Σε αυτή την κατεύθυνση λοιπόν θα ενισχύσουμε το αστικό κομμάτι της Ελεούσας. Από εκεί και πέρα υπάρχουν χρηματοδοτικά εργαλεία. Χρηματοδοτικά εργαλεία με το νέο ΣΕΣ. Στο νέο ΣΕΣ λοιπόν θα πρέπει να βρούμε τα χρήματα. Τα χρήματα γιατί? Όταν στο νέο ΣΕΣ υπάρχει χρηματοδότηση αναπεριοχή, πρέπει λοιπόν εμείς να δούμε τη λεκάνη του Καλαμά. Αναχωροταξική ενότητα, με λίγα λόγια. Και θα πρέπει να υπάρχει και διαδημοτική συνεργασία. Ήδη έχει ληφθεί μια πρωτοβουλία από τους συνδημάρχους, τον κύριο Ρογκώτη, τον Δήμαρχο Πογονίου, τη Δήμαρχο Σουλίου, τον Δήμαρχο Φιλιαδών κτλ. Να υπάρξει μια ολοκληρωμένη πρόταση στο κομμάτι της ανάδειξης, όπου εκεί μπορεί να συνδυαστεί ανάδειξη, προστασία, πρωτογενής τομέας παραγωγής, τουρισμός, πολιτισμός, ιδιωτική πρωτοβουλία και επιχειρήν. Σημαντικά θέματα. Όλα αυτά βέβαια είναι σε μια διαδικασία που θα τα παλέψουμε και θα τα πάμε σε αυτή την κατεύθυνση. Θα πρέπει να δούμε και το ποτάμι. Το ποτάμι λοιπόν είναι σημαντικό, θεμελιώδες.
για το κομμάτι αυτό που μιλάτε πέρα από το αστικό περιβάλλον. Γιατί αυτή τη στιγμή επιχειρείται και μπορεί να είναι και έτσι. Μια διαδικασία που λέει το ποτάμι, το μολυσμένο, είναι, σε λίγο θα πιστέψω από αυτά που ακούγονται, ότι δεν θα μπορούμε να πάμε κιόλας, ότι δεν θα το πλησιάσουμε καν. Πρέπει λοιπόν να είμαστε ορθολογισμένοι. Να μιλήσουμε ρεαλιστικά. Όντως, από κάποια δείγματα τα οποία υπήρχαν από το 2010 ως το 2011 από τη Διεύθυνση Υδάτων, οι μετρήσεις δείχναν ότι υπήρχε πρόβλημα. Από το 2011 λοιπόν και μετά δεν υπάρχει καμία μέτρηση. Και εδώ είναι το ερώτημα, αν γίνονται. Και αν γίνονται, γιατί δεν δημοσιοποιούνται. Υπάρχει το ΚΕΠΕ, το οποίο θα πρέπει να λειτουργεί. Ο Δήμος Ζήτσας για τα δικά του θέματα έχει εκπρόσωπο. Δεν έχει κληθεί ποτέ. Υπάρχει ο Σύνδεσμος Παρακαλαμίων Δήμων. Ο Σύνδεσμος Παρακαλαμίων Δήμων μέχρι πριν λίγο καιρό ήταν ανενεργός. Ξέρετε γιατί? Γιατί από τους 5 Δήμους, ο μόνος Δήμος ο οποίος είχε δώσει διοικητική υποστήριξη, κτηριακή υποδομή και τη χρηματοδότηση που απαιτείται ήταν ο Δήμος Ζήτσας. Ευτυχώς έγινε μια συνάντηση και δεσμεύτηκαν όλοι οι Δήμοι ότι θα χρηματοδοτήσουν το Σύνδεσμο Παρακαλαμίων Δήμων. Γιατί? Για 2 πράγματα. Δεν θέλει να κάνει κανείς από τους θεσμικούς, από αυτούς που έχουν την αρμοδιότητα, τους ελέγχους. Ωραία, θα τους κάνει ο Σύνδεσμος Παρακαλαμίων Δήμων. Οι 5 Δήμοι μαζί. Από αυτή τη χρηματοδότηση. Δεν θα πρέπει να γίνει μια μελέτη αναπτυξιακού σχεδιασμού? Έχω γίνει παντού. Για την Πίνδο έγινε. Μόνο στη λεκάνη του Καλαμά δεν έχει γίνει. Για την Κόνιτσα έχει γίνει. Αυτά λοιπόν είναι θέματα τα οποία θα διεκδικηθούν. Γιατί δεν μιλάμε για μια θητεία η οποία είναι 2 χρόνια. Είναι για τα επόμενα 5 χρόνια και για ένα πλαίσιο, ένα πρόγραμμα, ένα ΣΕΣ μπροστά μας τεράστιο. Που θα πρέπει να είσαι έτοιμος, να έχεις τεχνογνωσία, να έχεις άποψη, να έχεις αποδείξει ότι μπορείς, και εμείς το έχουμε αποδείξει με τα ευρωπαϊκά προγράμματα, να ανταποκριθείς για να διεκδικήσεις συγκεκριμένα πράγματα και συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Και από εκεί και πέρα, για να μιλήσουμε για το αστικό περιβάλλον, θα σας πω μια κουβέντα. Αριθμιστικό, Καλένδες. Γενικό πολεοδομικό σχέδιο Πασαρώνος. Στασιμότητα, Καλένδες, περιμένουμε το αριθμιστικό. ΣΧΟΑΠ, Μολοσσών, Ζήτσας, περιμένουμε. Και όταν μιλάμε για όλα αυτά, σε αυτή τη χώρα που τα έχουμε λύσει όλα τα υπόλοιπα, που είμαστε μια χαρά γιατί κάποιοι υπερασπίζονται ότι τα έχουν κάνει όλα τέλεια και εντάξει, οκ, δεν έχουμε χρήσης γης. Πώς θα πάμε δηλαδή το 2014 μέχρι το 2020, όταν ακόμη σε αυτή τη χώρα μιλάμε για όλα αυτά που μιλάμε, χωρίς χρήσης γης. Αυτά λοιπόν πρέπει άμεσα, αν θέλουμε να μιλάμε για έξοδο της χώρας από την κρίση, αν θέλουμε να μιλάμε για νέα αναπτυξιακή προοπτική, για νέα οργάνωση, για νέα δομή, για μεταρρυθμίσεις, να πάμε να τα κάνουμε. Και να μην πάμε να κόβουμε τα 100 και τα 50 ευρώ από τη γιαγιά μου, που στο τέλος δεν θα έχει να βάλει το πετρέλαιο. Για να επιμείνω λίγο. Είπατε στην αρχή ότι ο σχεδιασμός, και αναφερθήκατε στον Καλλικράτη, υποθέτω το πώς χωρίστηκαν και πώς δημιουργήθηκαν οι Δήμοι, έγινε από ανθρώπους είτε με κομματικά είτε με πολιτικά συμφέροντα, είτε τέλος πάντων με παρεμβάσεις. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε με την άποψη ότι η Ελεούσα θα ήταν καλύτερα να βρίσκεται στο Δήμο Ιαννητών, ή ότι θα έπρεπε να υπάρχει ένας Δήμος ο οποίος περιλαμβάνει το λεκανοπέδιο και να υπάρχει ένας άλλος ευρύτερος που θα ονομαζόταν παραδείγματος χάρη Δήμος Ζήτσας, αλλά θα είχε ένα μέρος το Καλπάκι, θα είχε τον υπόλοιπο Δήμο Ζήτσας πέρα της Ελεούσας. Θα ήταν καλύτερα να υπάρχει ένας Δήμος με κοινά προβλήματα, για να υπάρχει ένας κοινός σχεδιασμός? Δεν κρύβομαι πίσω από το χρώμα. Ήμουν δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο Πασαρώνος. Το είχα πει ευθαρσώς, δια μικροφώνου στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ότι άλλοι λέγανε Δήμος Ζήτσας κτλ. Θυμάμαι τον κύριο Ρογκώτη, ο οποίος έλεγε ένας Δήμος Πασαρώνος, Δήμος Εκάλης και Δήμος Περάματος. Εγώ είχα πει: το λεκανοπέδιο είναι ένας Δήμος. Και το πιστεύω αυτό ότι το λεκανοπέδιο πρέπει να ήταν ένας Δήμος. Αυτή τη στιγμή όμως είναι αυτό που είναι και νομίζω ότι πλέον, επειδή τουλάχιστον εγώ έτσι αισθάνομαι, αλλά νομίζω ότι και όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι στο Δήμο Ζήτσας, υπάρχει μια ομοιογένεια. Και θα την ενισχύσουμε ακόμα αυτή την ομοιογένεια. Γιατί υπάρχει και το άλλο ζήτημα και το άλλο ερώτημα, το οποίο πραγματικά το έχω και θα το μοιραστώ και με τους συνδημότες μου και με εσάς. Εάν ήμασταν όλοι στο λεκανοπέδιο, δεν ξέρω τι θα γινόταν και η άλλη διαδικασία. Δηλαδή του άλλου Δήμου σε αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω τώρα ότι έτσι όπως έχει εξελιχθεί και όπως έχουν γίνει τα πράγματα και έτσι όπως έχουμε λειτουργήσει η ομογενοποίηση και με μια διαδικασία προοπτικής και πρότασης μπορεί να ενισχυθεί ακόμη παραπάνω.
Τουλάχιστον σε αυτό που λέτε, σε ό,τι αφορά το επιχειρήν, θυμάμαι σε μια ημερίδα που είχατε διοργανώσει μαζί με το Επιμελητήριο Ιωαννίνων, δεν αποτυπώνεται. Αποτυπώνεται η άλλη πλευρά της ανομοιογένειας. Είχε πει, ήμουνα στην παρουσίαση εκείνης της ημερίδας των αποτελεσμάτων, είχε πει ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου ότι στο Δήμο Ζήτσας υπάρχουν δύο δεδομένα. Υπάρχει Ελεούσα, υπάρχει ΒΙΠΕ, η βαριά βιομηχανία, και υπάρχει μετά όλος ο υπόλοιπος Δήμος που δεν έχει καμία σχέση με τον τριτογενή τομέα. Δεν είναι αυτά δύο μέτρα, δύο διαφορετικά δεδομένα με τα οποία ο Δήμος καλείται να παλέψει? Φυσικά. Αλλά σε ένα Δήμο θα μπορούσε δεν θα πρέπει να είναι μόνο ο τριτογενής τομέας, πρέπει να είναι και ο πρωτογενής τομέας. Στην ενδοχώρα λοιπόν θα πρέπει να είναι και ο δασικός πρώτος. Θα πρέπει να είναι και το περιβάλλον. Θα πρέπει να είναι και ανάδειξη διαφόρων πραγμάτων και διαφόρων θεμάτων. Το έχω πει πολλές φορές ότι ο πλούτος είναι στην ενδοχώρα αυτή τη στιγμή. Και η οικιαστική ανάπτυξη και αυτή θέλει προσοχή και σας είπαμε ποιους όρους και με ποια χαρακτηριστικά. Πρέπει και το ένα και το άλλο με όρους ισονομίας να προωθηθούν, να αξιολογηθούν και να προχωρήσουν σε αυτή τη διαδικασία. Και υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα, το οποίο το έχουμε αποδείξει και το έχουμε αποδείξει με τη λειτουργία μας στην καθημερινότητα ως Δημοτική Αρχή. Γιατί και αυτό είναι μεγάλο κομμάτι, δεν είναι μικρό κομμάτι, είναι καθημερινή μάχη. Όταν ως Δημοτική Αρχή ξεκινάμε και για να νιώθει ασφάλεια ο συνδημότης στη Βερενίκη, πηγαίνουμε όσο και αυτό να φαίνεται γλαφυρό, να αλλάξουμε μία λάμπα γιατί με φως νιώθει ασφάλεια, αν και δεν είναι η ασφάλεια το φως, έτσι θα το κάνουμε και στην Ελεούσα. Σε όλο λοιπόν το Δήμο Ζήτσας, στην καθημερινότητα, έχουμε δώσει τη μάχη μας ώστε ο πολίτης να αισθάνεται εισάξιος έναντι όλων των υπολείπων. Θυμάμαι λοιπόν μεγάλο κομμάτι παλεύεται καθημερινά και θα συνεχίσουμε και την επόμενη μέρα ακόμη πιο καλά και ακόμη πιο συντονισμένα. Σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο πραγματικά επειδή έχουμε ανοίξει αυτή την κουβέντα. Στο Δήμο Ζήτσας, όταν πήγαμε ως Δημοτική Αρχή, είναι λογικό να υπάρχει ένα δίκτυο ΦΟΠ. Το δίκτυο ΦΟΠ λοιπόν ήταν η στήλη της ΔΕΗ. Πώς θα μπορούσε λοιπόν κάποιος από το Βερενίκη να επικοινωνήσει με τη Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών και να πει ότι έχω μια καμένη λάμπα? Ποια θα ήταν η λάμπα? Στο σπίτι του τάδε ή στη γειτονιά του τάδε, και πότε θα τη βρει ο ηλεκτρολόγος και πόσο θα κοστίσει ο ηλεκτρολόγος για να πάει εκεί και να ψάχνει μια μέρα? Πολύ γρήγορα λοιπόν και έγκαιρα, και αυτό έχει γίνει, προχωρήσαμε όσο και να σας φαίνεται παράξενο στην αρρύθμιση και στην αποτύπωση που γίνεται αυτή τη στιγμή καθενός τίνου. Αυτό γιατί? Γιατί πρώτον, διευκολύνουμε την καθημερινότητα του πολίτη. Και δεύτερον, παράλληλα, εξοικονομούμε και πόρους. Διότι θα υπάρχει μητρό, θα υπάρχει καταγραφή, θα δούμε τι γίνεται, τι κάνουμε, τι κάνουμε. Όλα αυτά είναι δουλειές, οι οποίες είναι απλές. Θα χρειάζεται ανθρώπους και να τις σκεφτούν και να τις προχωρήσουν, και τόσο ώστε να εξοικονομηθούν και οι πόροι. Να περάσουμε λίγο στον τομέα της παραγωγής. Ακούγοντας κάποιος έξω από τον νομό Ιωαννίνων τη λέξη Ζήτσα, κατευθείαν το μυαλό του θα πάει στα κρασιά. Έτσι δεν είναι? Μια αμπελουργική. Στον κόσμο, νομίζω. Μια αμπελουργική στον κόσμο. Πολύ σωστά. Μια αμπελουργική ζώνη διάσημη ανά τον κόσμο, η οποία όμως έχει τύχει τη σωστή υποστήριξη και προώθηση από τους Δήμους που περάσανε και από τις Τριακούς και τον Καλλικρατικό τώρα. Διαχρονικά έχουν γίνει οι σωστές ενέργειες να προωθηθεί αυτό το προϊόν, ή έχουμε μείνει μόνο στα πανηγύρια και στη γιορτή κρασιού που κάνουμε κάθε χρόνο? Εδώ λοιπόν είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Κατά την άποψή μου, αυτή η αμπελουργική ζώνη και αυτό το κρασί Ζήτσας μπορεί να δώσει μεγάλη όθηση και στο Δήμο Ζήτσας, αλλά και συνολικά στο προϊόν και στους ανθρώπους που εργάζονται εκεί. Εμείς λοιπόν ως Δήμος κάναμε μια πρόταση πριν λίγο καιρό. Δυστυχώς απορρίφθηκε. 300.000 ευρώ απευθείας στην Ευρωπαϊκή Ένωση που αφορούσαν ακριβώς την γιορτή κρασιού, το κρασί, με ανταλλαγή σε 7 πόλεις του κόσμου, με παραγωγούς ανταλλαγή, με προϊόν ανταλλαγή κτλ. Υπάρχουν τέτοιου είδους προγράμματα. Χρειάζεται τεχνογνωσία να το ψάξουμε. Η γιορτή κρασιού θα πρέπει λοιπόν να συνδυαστεί με την παραγωγική διαδικασία, με τα σχολεία, με τις επισκέψεις στα ενοποιεία, με τη διαδικασία, γιατί όχι, και της απευθείας πώλησης από τους παραγωγούς, σε συνεργασία πάντα με τους τοπικούς φορείς, και αυτή τη διαδικασία των εκδηλώσεων που γίνεται. Δεν αναβάλει το ένα το άλλο. Καλή διάθεση και καλή πρόθεση χρειάζεται. Βεβαίως, πρέπει να προχωρήσουμε σε μια διαδικασία αξιοποίησης και της αμπελουργικής ζώνης και του κρασιού και της γιορτής. Η πρόταση αυτή που μου αναφέρατε, τι ακριβώς ήταν, τι περιλάμβανε, που μου είπατε ότι απορρίφθηκε? Περιλάμβανε την προώθηση της παραγωγικής διαδικασίας στα αμπέλια, στα εινοποιεία, της διαδικασίας της γιορτής κρασιού, όπου θα ήταν μια προβολή σε συνεργασία με 7 πόλεις της Ευρώπης,
όπου θα υπήρχε ανταλλαγή παραγωγών από τη μία πόλη στην άλλη και θα υπήρχε και μια διαδικασία ανταλλαγής και έκθεσης προϊόντων κτλ. Και για ποιο λόγο απορρίφθηκε, γνωρίζετε? Γιατί η αξιολόγηση ήταν η υποδιέστερη. Εγώ δεν θα ήθελα να μπω στη διαδικασία πώς αξιολογούνται αυτές οι προτάσεις. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το. Δεν έχει να κάνει με ΕΣΠΑ, να ξεκαθαρίσουμε. Δεν απορρίφθηκε από περιφέρεια. Όχι, δεν απορρίφθηκε. Ήταν απευθείας στις Βρυξέλλες, για να το πω απλά. Μιας και μιλήσαμε για εξωτερικό, τα κρασιά και νομίζω ότι και γενικότερα οι παραγωγοί πλέον έχουν γυρίσει το βλέμμα τους προς το εξωτερικό με τις εξαγωγές. Γιατί στην Ελλάδα τα πράγματα το γνωρίζουμε όλοι πόσο δύσκολα έχουν γίνει. Θεωρείτε ότι είναι κάτι που πρέπει να το δουν αποκλειστικά όσοι ασχολούνται με την αμπελουργία στον Δήμο Ζήτσας, ή μπορεί και ο Δήμος να παίξει κάποιο ρόλο στο να ενισχύσει αυτό το εξαγωγικό κομμάτι, το εξαγωγικό προϊόν που έχει? Καταρχάς, πάνω απ' όλα, για να το δούμε αυτό το πράγμα πρέπει να το συζητήσουμε. Πρέπει να το συζητήσουμε και με τους παραγωγούς και με τα ενοπία και με το επιμελητήριο. Εμείς έχουμε αποδείξει ότι η πρόθεση και η διάθεσή μας είναι εμφανής παντού. Είπα από την αρχή, στην απόφαση, συλλογικότητα, κοινή δράση. Καμία απολύτως διαδικασία δεν μπορεί από το Δήμο να μην ενισχύσει αυτή την πρόταση την οποία λέτε, και ελπίζω να το λένε και οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με αυτή τη διαδικασία. Δεν σας έχουν ενοχλήσει μέχρι σήμερα? Δεν υπάρχει τέτοια τάση? Εγώ τουλάχιστον ως αντιδήμαρχος που είχα και τη δημοτική ενότητα του Δήμου Ζήτας, σε αυτή την κατεύθυνση ίσως ευθύνομαι και εγώ, με την έννοια ότι δεν την πήγα εγώ την πρόταση έτοιμη. Όχι, δεν έχω ενοχληθεί. Ίσα-ίσα. Δεν υπήρχαν ερεθίσματα. Ίσα-ίσα ο ίδιος, και το έχω πει και δημοσίως στο Δημοτικό Συμβούλιο, προσκάλεσα και τα ενοπία και τους φορείς κτλ. Για να κάνουμε μια κουβέντα σε αυτή την κατεύθυνση. Δυστυχώς, κάποια στιγμή αυτό το πράγμα, όπως ατονίζουν όλες οι δουλειές στην χώρα μας, ατόνισε και αυτό. Αλλά σε τέτοιου είδους εξειδικευμένη δουλειά που μου λέτε, που τη βρίσκω και πολύ ενδιαφέρουσα, όχι, και θα είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το δούμε και εμείς ως παράδειγμα και να το δούμε και ήδη. Μιας και είπαμε για το πιάσαμε την κουβέντα ότι τι θέλετε να κάνετε, το σχεδιασμό, την επόμενη μέρα του Δήμου Ζήτσας, θα κοιτάξουμε και λίγο το χθες. Τι δεν έγινε σωστά, κύριε Γαρδίκο, την προηγούμενη τριετία, τα προηγούμενα 3,5 χρόνια? Πού νομίζετε ότι υστερήσατε? Νομίζω πρώτον, δημοτικό περιουσιολόγιο. Έπρεπε και πρέπει να το κάνουμε. Άμεσα, πρέπει να είναι προτεραιότητα. Πρέπει να ξέρουμε ποια είναι η δημοτική περιουσία του Δήμου και ποια είναι η χρήση της. Για το πώς θα το αξιοποιήσουμε. Αυτό είναι άμεσο. Δεύτερον, θα πρέπει να δούμε, το είπα και για την επόμενη μέρα και είπα και τους λόγους, να μην τους επαναλάβω, που δεν κάναμε, την πολιτιστική μας κληρονομιά, την ταυτότητα, με λίγα λόγια. Ταυτότητα Δήμος Ζήτσας. Θα πρέπει να το δούμε και να δούμε και τρίτο κομμάτι, το κομμάτι το οποίο έχουμε αυτή τη στιγμή τα χρηματοδοτικά εργαλεία, προχωράει και θα γίνει και σε ένα κομμάτι και σε αυτή τη θητεία, το κομμάτι του ποταμού Καλαμά. Νομίζω ότι υπάρχουν θέματα τα οποία και λάθη έχουμε κάνει και παραλήψεις έχουμε κάνει και πολλές φορές μπορεί να έχουμε κάνει και βεβαιασμένες ενέργειες. Σίγουρα όμως δεν μπορεί να μας κατηγορήσει κανείς, και το πιστεύω αυτό ακράδαντα, ούτε για έλλειψη ηθικής, ούτε για το γεγονός ότι είπαμε ψέματα, ούτε για την κατασπατάληση του δημοτικού χρήματος, ούτε για το ότι ξεπουλήσαμε δημοτική περιουσία, ούτε για τίποτα από όλα αυτά. Πριν σας καληνυχτήσω, είναι κάτι τελευταίο που ίσως θα θέλετε να πείτε, απευθυνόμενος στους συνδημότες σας και στους ψηφοφόρους, έτσι, για να μην κρυβόμαστε, εκλογές έρχονται. Νομίζω ότι για όλους εμάς τους ερετούς είναι κατάλληλος ο χρόνος, για όλους μας, να διαλέξουμε τον δύσκολο δρόμο της αριστείας και όχι τον εύκολο δρόμο των αρεστών. Και στο τέλος θα μας αξιολογήσουν οι δημότες όλους. Κύριε Γαρδίκο, σας ευχαριστώ πολύ για την απόψη σας παρουσία εδώ στο Ήπειρος TV1. Σας εύχομαι καλό προεκλογικό αγώνα και η κάλπη θα μιλήσει, έτσι. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ. Τα λέμε την επόμενη Τρίτη.